Γιατί να μην είναι αθάνατος ο άνθρωπος? Γιατί να μην είναι αθάνατος ο άνθρωπος? Γιατί να μην είναι αθάνατος ο άνθρωπος? Τον πρώτο καιρό ο Αντρέι Εφίμιτς δούλευε με πολύ ζήλο. Δεχόταν κάθε μέρα τους αρρώστους του από το πρωί ως το μεσημέρι. Έκανε εγχειρήσεις. Εκτελούσε ακόμα και χρέη μαμής. Οι κυρίες λέγανε πως είναι προσεκτικός και πέφτει διάνα στη διαγνώσή του. Μα όσο πέρναγε ο καιρός, γινόταν φανερό πως βαριόταν όλο και περισσότερο τη δουλειά του. Γιατί είδε πως ήταν μονότονη και φανερά ανώφελη. Σήμερα εξετάζεις 30 αρρώστους και αύριο βλέπεις να σου κουβαλιούνται 35. Μεθαύριο 40. Και όλα αυξάνουν οι άρρωστοι μέρα με τη μέρα. Από χρόνο σε χρόνο. Και η θνησιμότητα στην πόλη δεν μειώνεται και οι άρρωστοι γεμίζουν συνεχώς στην αίθουσα αναμονής. Οι σωματικές σου δυνάμεις δεν επαρκούν να παράσχεις σοβαρή βοήθεια σε 40 ασθενείς από το πρωί ως το μεσημέρι. Έτσι, με το να τους εξετάζεις βιαστικά θα κάνεις χωρίς να το θέλεις κάποιο λάθος. Σε ένα χρόνο περνάνε από τα εξωτερικά γιατρία 12.000 ασθενείς. Με άλλα λόγια, για να μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας, κοροϊδεύεις 12.000 ανθρώπους. Και του μπορείς να βάλεις τους σοβαρά αρρώστους τους θαλάμους και να ασχοληθείς μαζί τους σύμφωνα με τους κανόνες της επιστήμης. Γιατί οι κανόνες μπορεί να υπάρχουν, η επιστήμη όμως δεν υπάρχει. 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 Θα βγω από εδώ μέσα, είπε. Θα πω να μας φέρουν μια λάμπα. Δεν μπορώ να μείνω έτσι. Μου είναι αδύνατο, είπε. Πού πάτε? Απαγορεύεται, απαγορεύεται. Καθίστε φρόνημα. Δεν είναι καλά πράγματα αυτά. Μα αν βγω από εδώ μέσα, ποιον θα βλάψω? Ρώτησε ο Αντρέι Εφίμιτς ανασηκώνοντας τους ώμους. Πρέπει να βγω, είπε με τρεμάμενη φωνή. Μου είναι απαραίτητο. Απαγορεύεται! Απαγορεύεται! Είναι ώρα για ύπνο. Σε πιάνε φρίκι. Ο Αντρέι Εφίμιτς ξάπλωσε και κράτησε την ανάσα του. Περίμενε τρομαγμένος πως θα το ξαναχτυπήσουν. Λες και τον τρύπησε κάποιος με ένα δρεπάνι και το στριφογύριζε στο στήθος του και στα τερά του. Μέσα στο χάος άστραψε στο μυαλό του η τρομερή, ανυπόφορη σκέψη που σε ένα παρόμοιο ακριβώς πόνο θα πρέπει να νιώθανε χρόνια ολόκληρα αυτοί εδώ οι άνθρωποι. Γιατί να μην είναι αθάνατος ο άνθρωπος? Συλλογίζεται ο γιατρός. Χρωστεί τα κέντρα του εγκεφάλου, οι έλικες. Χρωστεί η όραση, ο λόγος, η αυτοσυνείδηση, η μεγαλοφυΐα. Μπορούσε κάλλιστα να παγώσει γη και να περιφέρεται χωρίς να ανασυρθεί από την ανυπαρξία ο άνθρωπος με το ανώτερο, σχεδόν θεϊκό μυαλό. Μόνο και μόνο λες και κάποιος θέλει να τον ηρωνευτεί και να τον χλεβάσει. Μα δεν την ήθελε πια την αθανασία και τη σκέφτηκε για μία μόνο στιγμή. Πού πάτε? Πού πάτε? Κατά το βράδυ ο Αντρέι Εφίμιτς πέθανε από αποπληξία. Απαγορεύεται! Απαγορεύεται! Ο Αντρέι Εφίμιτς κατάλαβε πως ήρθε το τέλος του και θυμήθηκε πως η Ιβάν Δημήτριτς απαγορεύεται! Ο Μιχαήλ Αβεριάνιτς και εκατομμύρια άλλοι άνθρωποι πιστεύουν στην αθανασία. Είχε γούστο να υπάρχει πράγματι.